Τέλος πάντων, εγώ δεν σε πιστεύω. Θέλω να επανορθώσεις. Τι λες να πάμε καμιά βόλτα? Τι θα έλεγες να... Βασικά εγώ μετά στο σπίτι μιας φίλης μου. Τι θα έλεγες να περάσεις από εδώ? Μόνη μου είμαι. Προς Αγία Σοφία μεριά. Βασικά, κοίτα, επειδή το σκέφτηκα ότι μπορεί να έχεις πρόβλημα το μεταφορικό, αλλά ήθελα να σε δω λίγο. Με πήρε τηλέφωνο πριν ο Κυριάκος και κατέβαινε από Αγγλικάδο. Θες να βρεθείτε να σε φέρει αυτός? Έλα, πάρ' το τηλέφωνο και κανόνισε τίποτα να σε δούμε λιγάκι. Εγώ είμαι σπίτι μου τώρα, σε κάνα τεταρτάκι θα ξεκινήσω από Αγγλικάδα. Πού είσαι να περάσουμε το πάρω? Γιατί κι εγώ Αγία Σοφία σου πάρω, έχω μια φίλη. Όχι ρε, άλλη ρε. Όχι. Την ξέρω τη φίλη της που σου λέει να πας, δεν είναι άλλη ρε. Λοιπόν, μόλις φτάσω, δεν έχω πολύ κάρτα, μόλις φτάσω, πού είσαι τώρα εσύ ακριβώς? Ωραία. Μόλις φτάσω για τον Κωστοπούλου, θα πω από Ιφέστη και θα σου κάνω αναπάντητη να με πάρεις τηλέφωνο ή βασικά να έρθεις εκεί στο Αβάντι απ' έξω να φύγουμε. Έγινε ρε φίλε? Έλα μου, γεια. Κλασικά τι έπαθε? Κλάρι. Για πες. Για πες. Θα δείξει. Τίποτα. Το κόβουμε, έλα πες το. Το σπίτι μου θα γίνει φάρσα. Μα εδώ θα μείνει, τέρμα. Είναι πολύ καμάτι ιδέα, έτσι, είναι πολύ καμάτι. Ωραία, ας πούμε το δίνω με λόγο. Το φως του μπάνι να το αφήσεις ανοιχτό για να το δει να... Και να μην έρχεται γρήγορα στο τέτοιο, και να μην έρχεται πολύ κοντά στο καρδιό. Και να μην έρχεται όλοι θα βρουν. Καλά, αυτό το μάτι σου λύσω. Τέλειο. Θα δουλεύεις. Είναι θεϊκό. Πάντως θέλω να περάσω λίγο πάτα, στάντα πάτα. Θα πάρω στάνταρ. Εντάξει. Πώς τη μάνα μου, πιάσω ένα δωμάτιο. Καθόλου. Κουβέντα. Ναι. Ναι, μ' ακούς? Ωραία. Μ' ακούς? Κρύψου γρήγορα στο μπάνιο. Έρχεται. Μου στείλε μήνυμα, έρχεται γρήγορα, κρύψου. Κρύψου. Δεν θα μιλήσει καθόλου, τίποτα, κουβέντα. Θα σου πω εγώ όταν είναι να βγεις. Μόνος σου? Ναι. Δεν κάνει. Μόνος σου εδώ, στο σπίτι της Αγίου. Ήθελα να αλλάξω απλά λίγο. Άμα ήξερα τι μπορούσα, θα σου έλεγα. Τι? Άμα ήξερα τι μπορούσα, θα σου έλεγα. Τι άμα ήξερες μόνο? Πάλι παπαγιές μιλάς.
Αλήθεια σου λέω, ήρθα απλά να χαράξω λίγο. Σκάσε, βούλωσο. Για πρόσεχε πως μου μιλάς. Την έχεις πιστέψει, κοριτσάκι μου, Σκάσε μου, παπάρο. Τι ήρθες να κάνεις, θα τσακωθούμε. Πάλι τα ίδια, πάλι τα ίδια. Τι δεν κάνεις μέσα στο μπάνιο. Δεν είναι κανένας. Δεν είναι κανένας μέσα στο μπάνιο. Φύγε. Αυτό το δω μόνο. Φύγε. Ναι, άμα ήταν έτσι. Έλα, φύγε. Δεν έκανα στο μπάνιο. Δεν είναι κανένα στο μπάνιο. Κάνουμε τους γάμους. Όχι, μην ανοίγει. Μάκια. Πού είσαι. Ξαδερφός είμαι, ξαναδείς. Ποιος? Το ξαδερφός δεν τα λέει, το γλυκάβα. Μαζί σου μάθες. Αλήθεια λέω, σαν αδερφός μου είναι. Πλάκα κάναμε, μωρέ. Μου είχε πει που πως το λέγει μόνο κάτω. Πού κάτω, ποιος είσαι. Κάτσε κάτω, λέει. Κάτσε κάτω. Ποιος είσαι. Κότσα μην το πειράξεις, σαν αδερφός μου είναι. Πήγε μου γεια. Ποιος είσαι, είναι. Ξαδερφός δεν τα λέει, Τι έχεις πάνω. Αλήθεια σου λέει. Τώρα, περίμενε. Τι έχεις πάνω σου. Δεν έχει τίποτα, αλήθεια σου λέει. Άρχισε τις έμεσου τώρα, τι έχεις πάνω σου. Ωραία, δεν έχει τίποτα, άρχισε τις έμεσου. Μην το πειράξεις, σε παρακαλώ. Πήγε μη σου βγαίνει, σου κάνει Παναγία, εσένα. Τι θες να βρεις, να σου λίγο πέρα, Ορίστε, ικανοποιήθηκες, δεν έχει τίποτα πάνω του. Σήκω πάνω. Βγάλε τα ό,τι έχεις τώρα και από τις πίσω τσέπες. Ποιος έφερες. Κάτσε. Θα βασίλεις ο μέσα στην γλυκάδα. Δουλεύω στο γλυκάδα στο 13. Δεν σε ρώτησα που δουλεύεις. Σου λέω, πέτωσε. Τώρα τι καταλαβαίνεις αυτό που κάνεις. Είναι σε πώς θες να μου πεις, Ναι. Να του φυτέψω μια σφαίρα να δούμε. Ας το κάτω. Ας το κάτω. Ηρέμησε. Αλήθεια σου λέει. Μωρή κουτρό. Πάρε τηλέφωνο και δεν. Αλήθεια σου λέει. Πάρε τηλέφωνο και κοίτα. Ποιο να πάρω. Τη μάνα μου, τον πατέρα μου. Και τι να μου πούνε. Ότι ήρθες να επιδείξεις γκόμενά μου. Δεν ήρθα για κάτι ξαδερφός μου το παιδί. Πιστεύεις ότι είμαι τόσο σοβαρός. Πιστεύεις δηλαδή ότι είμαι τόσο χαζός. Τα έχει αναλύει με κάποιον πάνω. Πάω πέσω. Ρώτα τον θες, δηλαδή ρώτα τον θες. Ποιο να ρωτήσω, δεν σε ξέρω, δεν σε έχω ξαναδεί Έχεις ποτέ. κουράσει. Κόφτο. Πάμε που θες, να σου δείξω δηλαδή να ρωτήσω οποιονδήποτε θες. Σου ζήτησα βιογραφικό. Όχι. Θέλω, τα χέρια κάτω. Απλά σου λέω δηλαδή. Ποτέ δεν θες ρώτα. Βγάλε από μπροστά ό,τι έχεις. Θέλω κάτι έχεις. Πάρε τηλέφωνο και κοίτα ποιος μου τα έδωσε. Βγάλε ό,τι έχεις. Τώρα. Βγάλε ό,τι έχεις τώρα. Κάτω Βασίλη, σε παρακαλώ. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να γίνει κάτι εδώ μέσα. Δεν είσαι ο πρώτος. Σε πώς του λες ότι είναι το σπίτι της φίλης μου. Πιέστηκα. Τώρα. Πανερήμισε. Του φίλου μου είναι. Κι αν ο φίλος σου είναι παπάρα. Καταρχήν κοίτα πως άλλοι που είναι μέσα. Ναι, και δεν μου λέει κάτι. Κι εγώ στο σιρτάρι μου έχω κάποια κουτιά που λείπουν πολλά. Αυτό σου λέω δηλαδή. Θα πάει μετά στην κοπέλα του, αλήθεια σου Δεν θα πάει λέει. τηλέφωνο την κοπέλα μου, δεν θα πάει τηλέφωνο την κοπέλα μου. Τέλος, είσαι σίγουρος. Είσαι σίγουρος. Δεν πάω να πάρω τηλέφωνο τα παιδιά, δηλαδή το παιδί μου τα Ποια παιδιά να πάρω εγώ, δεν σε ξέρω. Θες να μάθεις. Δεν σε ξέρω, δεν ξέρω κανένα παιδί. Θες να μάθεις. Αυτή είναι εγώ ξέρω. Θες να μάθεις. Δεν έχω Είναι πρόβλημα. επιτεγραμμένοι και οι δύο. Δεν έχω πρόβλημα κανένα, δεν έχω πρόβλημα κανένα. Πάμε που θες. Να ζήσω ποιος είμαι δηλαδή. Ποιος είσαι. Ότι είμαι δηλαδή ένα ήσυχο παιδί, δηλαδή πολύ ήσυχο παιδί. Σήκω φύγε τώρα. Κι εγώ ήσυχος είμαι. Σε παρακαλώ, σήκω φύγε. Δεν σου πω ότι δεν είσαι ήσυχος. Άλλη μία και σου έχω κολλήσει τα μούτρα στον τοίχο, Αχίλη. Μπορείς από οπουδήποτε να πάμε που θες, να σου δείξω. Ποιο είναι, ρε. Ποιο είναι, δεν με ενδιαφέρει. Ωραία, είσαι με ένα κουτί προφυλακτικά με την κόμενα τη δικιά μου μέσα σε ένα σπίτι. Μόνη σας. Είσαι, είναι έτσι. Ναι, είμαι. Είναι έτσι. Ναι. Άμα ήμουν να δω με τη δικιά σου, τι θα γινόταν. Εντάξει, λέω φυσικά θα γνωριζόμουν. Λογικό είναι. Κι εγώ όμως τρώω και σκαλώματα. Και ανθρώπους. Το καταλαβες. Ναι. Δεν πιστεύω να φοβάσαι, είναι φάρσα αυτή στην Ναταλία. Ναταλία, έτσι κάπου. Όχι, ρε μαλάκι. Καλώς ήρθατε,
Πες μας πώς σου φάνηκε η φάρσα που σου κάναμε. Για να πω την αλήθεια, στην αρχή δεν είχα πιστέψει άγρια. Ενώ στο τέλος δεν την πίστεψες. Στο τέλος ήταν που... Χαίρεσαι που γνώρισες τον τρέχατη. Δεν μπορώ να πω, είναι τέλεια. Μην ορκίζεσαι. Ευχαριστούμε για τη συνεργασία. Ένα, δύο, τρία, τρέχα team!